παροιμίες και στα ανέκδοτα. Και ήταν η εξής δυσκολία, του είπε ο Τούρκος μια παροιμία με. Έτσι, μάλλον με τον Μάρτι. Και του έρχεται ο δικός μας, ο ετοιμόλογος. Τώρα πας να πουλήσεις μούρι τώρα στο Γιώργο. Στον Έσωπο. Τι λες βρε γατάκι Τούρκε, του λέει. Έχουμε εδώ εμείς τη δικιά μας αντίστοιχη παροιμία για τον Μάρτι. Και πάει να πει το Μάρτης Γδάρτης. Και κακός. Και κακός. Παλουκοκάφτης. Πάει να το πει, αλλά. Μάρτης, μετά τα υπόλοιπα πώς τα μεταφράζεις. Τι λες μετά, ξέρω εγώ. Μάρτης, δε, και έμεινε εκεί η μετάφραση. Νωρίτερα ο Αχμετ Νταβούτογλου συναντήθηκε με τον Πρωθυπουργό στο Μέγαρο Μαξίμου με τη συζήτηση των δύο ανδρών να ξεκινά με τον καιρό. It just started. In Turkish we say whenever March come, be cautious that there should be a surprise. Yes, we have the same saying in Greece. Yes, March is the authorities. Very bad Παλουκοκάφτης. Very bad Νταβούτογλου. Λέει από μέσα του, είχαμε και εμείς μια παροιμία, αλλά πού να την ξέρω στα ελληνικά, ρε γάμο. Αλλά μετά συναντήθηκε και με τους υπόλοιπους πολιτικούς αρχηγούς εδώ. Σωθήκαμε γενικότερα. Είμαι σίγουρος ότι ο Έλληνας πολίτης σήμερα νιώθει πολύ διαφορετικά. Παιδιά, δεν νιώθετε έτσι μια αισιοδοξία? Γιατί συναντήθηκαν οι πολιτικοί αρχηγοί. Τι λέει ο Καρατζαφέρης για αυτή τη συνάντηση? Ο Καρατζαφέρης τι λέει για αυτή τη συνάντηση, ο κύριος Καρατζαφέρης? Ο ίδιος ο κύριος Καρατζαφέρης τι λέει για αυτή τη συνάντηση? Ο Γιώργος, ο Στουρμπουλός που έκανε διαφημιστικά παλιά. Άνα για αυτό, απ' έξω εμφάνισε ο Μεσάνης. Ναι, για να δούμε τι λέει. Πώς σας φάνηκε? Εσείς τα λέγατε, εκείνος τα άκουγε. Τα άκουγε γιατί είναι υποχρεωμένος. Δεν τα άκουγε, Γιώργο, είμαι υποχρεωμένος να πω αλήθεια. Ο Πρωθυπουργός είχε ένα σημειωματάριο και σημείωνε. Πρέπει να πω ότι τουλάχιστον στη μία ώρα που είμαστε μαζί πρέπει να γέμισε όλο τον μπλοκ. Γιώργο μου, άγνωστες λέξεις σημειώνει αγόρι. Όλοι τρώτε αυτό τον πρόλογο. Νομίζετε ότι σημειώνει γιατί ενδιαφέρεται για αυτά που ακούει και να κρατήσει σημειώσεις για το μέλλον για να τα διορθώσει? Άγνωστες λέξεις σημειώνει από τα ελληνικά που του λέτε και πάει μετά και ρωτάει τους συνεργάτες τι σημαίνει αυτό. Αναδιοργάνωση είσαι. What the fuck, αναδιοργάνωση. What the fuck, what the fuck. Γι' αυτό ή έχει τον Bluetooth και του παραγγείλει ψώνια η Άντα από το σούπερ μάρκετ. Κυρίες και κύριοι, ο Πρωθυπουργός μας όμως έχει πρόβλημα. Έχει μια μορφή αναπηρίας. Δυστυχώς μόνο το ένα του αυτή λειτουργεί. Υπήρχαν σημεία τα οποία έβγαλε την συμφωνία του ή την διαφωνία του? Έχει ένα καλό αυτή, αυτό μπορώ να πω. Έχει ένα καλό αυτή. Η απορία μας είναι γιατί δεν το χρησιμοποιεί αυτό το μαμημένο καλό αυτή που έχει για να μας ακούσει εμάς όλους τους υπόλοιπους. Γιατί δουλεύει το ανταλλακτικό, το εναλλακτικό. Πάρε το καλό, το έχουμε που το έχουμε. Πέτα το. Αλλά και εσύ ρε Καρατζαφέρη, μιλάνε για αυτιά στον Παπαδάκη. Και όχι μόνο για αυτιά, αλλά κάνουν και αυτό το... Δεν μου λέτε τα ονόματα αυτά έχουν να κάνουν το χώρο του Πασόκ μόνο ή αν έχουν να κάνουν... Γιώργο, αυτιά... Ακολούθησαν σκηνές που το Εσουρού απαγορεύει να τις δείξουν. Μία θα σας δείξω και Στο νούμερο 12, κυρίες και κύριοι, να μείνουμε σε αυτό το διάλογο. Τι είπαν όμως αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ του Παπανδρέου με τον Καρατζαφέρη, τα ιερά τέρατα που συναντήθηκαν? Υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία ουδέποτε πρόκειται να βγάλετε προς τα έξω. Τα κρατάτε. Γιατί? Με τον Πρωθυπουργό της χώρας, όταν μάλιστα έχεις αναπτύξει έναν διάλογο, πηγαίνεις και σε περιοχές έτσι απορρίτων διαδικασιών. Όταν λοιπόν φτάνεις σε αυτή την πόρτα από εκεί και πέρα, δεν έχεις κανένα δικαίωμα, δεν νομοποιείσαι να πεις ούτε στη γυναίκα σου οτιδήποτε από αυτά. Σιγά ρε, χαλαρώστε ρε Καρατζαφέρη με τον Παπανδρέο που βρεθήκατε και έχετε τα απόρριτα να μην τα πείτε ότι στη γυναίκα σας. Μην τον πιέσετε, μην τον πιέσετε. Έτοιμος είναι να βγάλει από την κουφάλα το χιάνιο, το χάπι και να το καταπιεί. Να πεθάνει και να πάρει στον τάφο αυτά που είπε με τον Παπανδρέο. Δεν θα μιλήσω Παπαδάκη για αυτά που είπα. Δεν θα μιλήσω. Μίλα! Όχι, που να μου βάλει τις καυτά, βγάλει τις μασχάλες, όχι. Σιγά βρε, τι είπατε. Αύριο θα αρχίσει η δική του κομπή στο τηλεάστη, θα τα ρίχνει όλα. Ψάχατε να βρούμε μια παπαριά να πούμε στην Ευρώπη, πάρουμε κανένα φράγκο. Τι είπατε δηλαδή? Εντάξει, στο νούμερο 11. Ξέρετε, όταν γίνονται αυτές οι συναντήσεις των πολιτικών αρχηγών, είναι πολύ ωραία αυτά στα κανάλια μετά που δείχνουν αυτά τα εθιμοτυπικά, τις χειραψίες, τις πρώτες στιγμές, τις φωτογραφικές, αυτές που λένε αυτά τα πράγματα που λένε τα κατανόητα, τα κατάληπτα. Είναι στημένοι όλη η Ελλάδα να πει τι θα πούν αυτοί οι διάδοχοι. Είναι κάτι παπάρες, κάτι μαλακίες. Και όταν δεν είναι έτσι πάλι μαλακίες. Είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά κυρίες και κύριοι,
Μόνο το ράδιο Αρβίλα έχει αυτές. Είναι σύντομοι οι διάλογοι, δυστυχώς αυτό μας δείξαν. Αυτό το υλικό έχουμε, τι να κάνουμε, είναι σύντομοι διάλογοι, αλλά μόνο το ράδιο Αρβίλα έχει τους πραγματικούς διαλόγους. Παπανδρέου Σαμαράς, για παράδειγμα. Αυτός είναι ο πρόεδρος, πρέπει να το χαιρετήσετε. Α, καλώς ήρθατε. Καθίστε. Πήρα καινούργιο ποδήλατο, Πώς έγινε, βρε κερατά. Εμείς κάναμε καινούργια γραφεία. Πού τα κάνατε? Στη Συγκρού. Να σας στείλω καμιά γλάστρα. Βαριέμαι. Βαριέται. Παπανδρέου με αυτό που μόλις λίγο πιο πριν για αυτή τη συνάντηση συζητήσαμε. Παπανδρέου με Γιώργο Καρατζαφέρη. Ένα, δύο. Ένα. Έτσι γίνεται η παρέλαση.